Σήμερα θα φτιάξουμε αφράτα ψωμάκια για χάμπουργκερ. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Υλικά που θα χρειαστούμε: γάλα χλιαρό, νερό χλιαρό, ένα αυγό, ελαιόλαδο, ζάχαρη καστανή, γλυκόζι, μέλι, ξηρή μαγιά, αλάτι, αλεύρι σκληρό. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Τι θα κάνουμε αρχικά? Μέσα στην ξηρή μαγιά θα προσθέσουμε λίγο ζάχαρη, λίγο νερό, θα ανακατέψουμε και θα βάλουμε και πολύ λίγο αλεύρι. Θα το αφήσουμε για 15 με 20 λεπτά μέχρι να βγάλει φουσκάλες επάνω και μετά θα είναι έτοιμο για να το χρησιμοποιήσουμε. Μετά από περίπου 1 τέταρτο έχει φουσκώσει πολύ καλά και είναι έτοιμο να το βάλουμε στον κάτω του μίξερ. Τώρα το επόμενο που θα βάλουμε είναι η ζάχαρη, το μέλι, και η γλυκόζη. Για να φύγει από το κουτάλι μας βρέχουμε λίγο τα χέρια, γιατί δεν ξεκολλάει εύκολα η γλυκόζη. Έπειτα ρίχνουμε το χλιαρό νερό, το λάδι, το χλιαρό γάλα, το αυγό και τέλος το αλεύρι. Ουσιαστικά ρίχνουμε όλα τα υλικά εκτός από το αλάτι. Το αλεύρι το ρίχνουμε μισό-μισό. Προσθέτουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Και χτυπάμε. Τώρα θα ρίξουμε και το αλάτι. Και συνεχίζουμε το χτύπημα μέχρι να γίνει ένα εύπλαστο ζυμάρι. Έτοιμο το ζυμάρι. Θα το βγάλουμε. Θα το βάλουμε λίγο κάτω, να το πλάσουμε στα χέρια. Να ξέρετε ότι ακόμα θα κολλάει. Είναι ένα ζυμαράκι που είναι αρκετά κολλώδες. Αφού λαδώσαμε το μπολ, κάνουμε το ζυμάρι μία μπάλα. Το τοποθετούμε μέσα. Έβαλα λοιπόν από πάνω μία μεμβράνη και θα το αφήσω να φουσκώσει μέχρι να διπλασιαστεί σε όγκο. Εγώ θα το τοποθετήσω στο φούρνο μου στους 50 βαθμούς, στο χαμηλότερο δηλαδή, όποιο είναι το δικό σας χαμηλό στο φούρνο σας, το βάζετε αντίστοιχα εκεί, μέχρι να μου φουσκώσει ωραία. Το ζυμάρι έχει γίνει, έχει φουσκώσει ωραία. Αφαιρούμε τη μεμβράνη και στρώνουμε λίγο αλεύρι
για να μπορέσουμε να το πλάσουμε. Είναι αφράτο, έχει φουσκώσει πολύ όμορφα. Το ανοίγουμε, το κάνουμε μακρόστενο. Θα κάνουμε σε μερίδες. Το κάθε ψωμάκι να είναι 200 γραμμάρια. Το κάνουμε στρογγυλό. Και το βάζουμε στο ταψί. Έτσι συνεχίζουμε με όλα. Τελείωσα και με τα ψωμάκια. Αν ακολουθήσετε τα γραμμάρια που σας είπα, δηλαδή 200 με 205 το πολύ 10 γραμμάρια, θα σας βγουν γύρω στα 10 ψωμάκια. Πάμε να τα αφήσουμε για μισή ωρίτσα να φουσκώσουν και έπειτα θα τα ψήσουμε. Τα ψωμιά έχουν φουσκώσει. Βγάζουμε τη μεμβράνη. Και τώρα θα πάρουμε γάλα, κανονικά θα το ψεκάσουμε, αλλά αυτή τη στιγμή εγώ δεν έχω ψεκαστήρι. Θα πάρουμε λοιπόν γάλα και θα ψεκάσουμε το κάθε ψωμάκι. Αφού τα περάσαμε όλα με γάλα, ρίχνουμε το σουσάμι. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 με 190 βαθμούς. Αφήνουμε να φουσκώσουν και τα βγάζουμε όταν έχουν ροδοκοκκινήσει. Έτοιμα λοιπόν και τα ψωμάκια μας. Όπως βλέπετε έχουν φουσκώσει, έχουν γίνει μεγάλα, αφράτα. Εσείς αν δεν τα θέλετε τόσο μεγάλα, μπορείτε να κάνετε λιγότερα γραμμάρια. Θα σας βγάλω ένα. Όπως βλέπετε είναι αφρός. Το ζουλάς και επανέρχεται. Είναι πολύ αφράτο και εξαιρετικά γευστικό. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα να τα φτιάξετε. Είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ γευστικά και μπορείτε να τα φάτε και σαν απλό ψωμί. Δεν χρειάζεται να τα κάνετε μπέργκερ. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από του εμπορίου. Για την ακρίβεια είναι πολύ καλύτερο, πολύ πιο νόστιμο και πολύ πιο αφράτο. Αυτό ήταν λοιπόν και το ABC Kitchen. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα μαζί μου. Θα χαρώ πολύ να δω σχόλιά σας και απορίες σας. Αν φτιάξετε κάποια από τις συνταγές μου, θα ήθελα να μου το πείτε, να μου δείξετε φωτογραφίες και να μου πείτε πώς σας φάνηκε. Σας ευχαριστώ πολύ, φιλάκια πολλά. Γεια σας!